τα λέω, κορίτσι μου? Καλά τα λες. Φτιάχνουμε ωραίο χοιρινό με πουρέ από κάστανο και υπέροχα δαμάσκηνα. Δείτε εδώ γιορτινό τραπέζι. Για δείτε. Ένα γιορτινό πιάτο, το έχει διακοσμήσει και με κανέλες εδώ. Εδώ να σου πω ότι στη διακόσμηση έχει βοηθήσει ο αγαπημένος μου ο Πέτρος. Τον αγαπάς τον Πέτρο, Βέβαια. Τον αγαπάω πάρα πολύ, τον εκτιμώ, είναι Με τι φοβερός. ξεκινάμε? Ξεκινάμε πρώτα στο σπίτι με το χοιρινό ή με το πουρέ? Θα ξεκινήσουμε καταρχάς με τον μπουρέ, γιατί έχουμε μια διαδικασία να καθαρίσουμε τα κάστανα. Βέβαια, μπορούμε να πάρουμε και έτοιμα καθαρισμένα, στα σούπερ μάρκετ θα βρούμε και έτοιμα καθαρισμένα, αλλά εάν επιλέξουμε να τα καθαρίσουμε εμείς, θα πρέπει να τα χαράξουμε. Πριν τα βάλουμε στο νερό. Ναι, πριν τα βάλουμε στο νερό και θα τα βάλουμε σε νεράκι, θα τα αφήσουμε εκεί να βράσουν και θα τα καθαρίσουμε. Στη συνέχεια θέλει λίγο υπομονή, με ένα μαχαιράκι θα τα καθαρίσουμε. Και θα τα κρατήσουμε στην άκρη να κάνουμε στο τέλος, όταν είναι να σερβίρουμε, το μπουρέ. Ξεκινάμε λοιπόν με το χοιρινό. Να δούμε την καρτούλα. Θα χρειαστούμε 1,5 κιλό χοιρινό, σπάλα ή μπούτι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, 100 ml ελαιόλαδο, 2 ξερά κρεμμύδια, 200 ml κόκκινο κρασί, 20 γραμμάρια πελτέ, θα χρειαστούμε 1 ξύλο κανέλας, 5 κόκκους μπαχάρι, 3 φύλλα δάφνης, 10 γραμμάρια μέλι, 300 γραμμάρια δαμάσκηνα και για το μπουρέ θέλουμε 1 κιλό κάστανα ακαθάριστα, θα χρειαστούμε 100 γραμμάρια βούτυρο, 300 γραμμάρια χλιαρό γάλα. Σε όποιους αρέσει μπορούν εδώ να τρίψουν λίγο μοσχοκάριδο, αλλά και πιπέρι. Εδώ η κατηγορία είναι μια σειρά τέλος πάντων που λέγεται επιλογή μου, που είναι πολύ ωραία προϊόντα. Τα επιλογή θα τα βρείτε στα σούπερ μάρκετ Κρητικός. Είναι εξαιρετικά προϊόντα σε πολύ καλές τιμές. Ωραία, πολύ. Λοιπόν, επιλεγμένα σωστά. Είναι ιδιαίτερα προϊόντα, είναι επιλεγμένα σωστά όπως λες. Και τώρα για το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι μπορούμε να βρούμε εξαιρετικά προϊόντα από όλη την Ελλάδα και να δημιουργήσουμε γεύσεις νόστιμες και σε πολύ καλές τιμές. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα έχω ζεστάνει την κατσαρόλα. Ναι, θα ξεκινήσω με το χοιρινό. Εδώ έχω προβρασμένα και καθαρισμένα τα κάστανα, οπότε θα κάνω στο τέλος τον μπουρέ. Θα βάλω ελαιόλαδο, αρκετό λαδάκι. Εδώ σου έχω άλλη μια κατσαρόλα έτοιμη, η οποία είναι μόνο να βάλουμε στο τέλος τα δαμάσκηνα. Λοιπόν, αφήνω το λαδάκι να ζεσταθεί και τώρα θα προσθέσω το χοιρινό, το οποίο δείτε εδώ είναι κομμένο σε μικρές μερίδες και για να μας ψηθεί εύκολα, αλλά και να μπορεί να το απολαύσουμε έτσι στο γιορτινό τραπέζι σε όμορφες μπουκές κομμένο. Λοιπόν, θα το βάλω εδώ, κάτσε να δυναμώσω λίγο τη φωτιά. Βάλω το δυνατά. Ρακί μου φέρατε. Ναι, ρακί, παιδιά, πού είναι η ρακί? Την ήπιατε. Την ήπιατε, Θράσο. Να μην αρχίσουμε από τώρα να γυρνάμε ρακί. Να μου βάζετε τώρα αυτά τα τραγούδια. Και μου βάζετε και εμένα αυτά τα τραγούδια. Έχει έρθει. Ο Αδαμαντίδης είναι εδώ. Έχει έρθει. Βέβαια, θα χαρώ. Να χαρείς, σου αρέσει? Πολύ. Γι' αυτό θα τον κεράσω μετά και ρακί. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω βάλει το χοιρινό, έχει αρχίσει και ζεσταίνει το ελαιόλαδο. Και τώρα θα ρίξω μέσα το ξύλο κανέλας, τώρα από την αρχή, για να μου μυρίσει και το λαδάκι. Βάζεις κανελίτσα, Μ' αρέσει η κανέλα, μ' αρέσει πάρα πολύ. Όταν κάνω κοκκινιστά φαγητό, μου αρέσει πάρα πολύ η κανέλα. κανέλα. Κάτσε να δοκιμάσω, δεν δοκίμασα. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι έτοιμο να δοκιμάσεις. Εδώ δεν έχουν μπει ακόμα τα δαμάσκηνα. Παιδιά, λουκουμάκι το χοιρινό το έχει κάνει. Να σου δώσω και ένα μαχαιράκι. Δεν χρειάζεται, αγάπη μου. Είναι πολύ μαλακό, βλέπεις. Δεν χρειάζεται καν μαχαίρι. Δείτε πόσο μαλακό είναι. Πρόσημη λερωτής. Λοιπόν, εδώ πέρα συνεχίζουμε και σοτάρουμε το χοιρινό να πάρει χρώμα από όλες τις πλευρές, έτσι, και να το θωρακίσουμε, να κρατήσει τα υγρά του. Κάτσε να δυναμώσω λίγο αυτό. Ωραίο. Πολύ. Και ο πουρές ωραίο. Έχεις βάλει πολλά κρεμμύδια μέσα, ωραία. Έχω βάλει 2 ξερά κρεμμύδια. Πρόσεχε μην σπεταχθεί. Θες να το κάνω εγώ αυτό να προχωρήσει? Όχι, εντάξει. Λοιπόν, εδώ τώρα είναι έτοιμο. Θα ρίξω μέσα τα κρεμμύδια. Έχω 2 ξερά κρεμμύδια τα οποία τα έχω κόψει σε χοντρές φέτες. Και τα κρεμμύδια ωραία και τα δαμάσκηνα που έχεις βάλει. Και τα κρεμμυδάκια, θα σοτάρουμε και τα κρεμμυδάκια. Έχεις πάρει λευκά κρεμμύδια, Έχω πάρει λευκά γιατί είναι πιο γλυκά και μου αρέσουν πιο πολύ στη γεύση. Ναι, τα άλλα είναι και τη σαλάτα. Ναι. Τα σοτάρουμε έτσι και αυτά, να βγάλουν τα αρώματά τους, τα κρεμμυδάκια. Ωραία μυρίζει,
Και τώρα θα βάλω μία κουταλιά πελτέ. Τα αγόρια Μια στα μικρή. μαγειρεύεις? Εννοείται. Εν τω μεταξύ ο μικρός το ξέρεις ότι μαγειρεύει. Ο 9χρονος. Φοβερό. Ο Ανέστης. Του αρέσει πάρα πολύ να μαγειρεύει. Τα κάνει ωραία. Ναι, και έχει και φαντασία. Σκέφτεται διάφορα καινούργιες γεύσεις. Ειδικά στα γλυκά το έχει αυτός. Λοιπόν, τώρα εδώ πέρα τσιγαρίζω όπως λέμε στην Κρήτη και τον μπελτέ για να βγάλει τα αρώματά του. Μπαχάρι έχεις βάλει μέσα? δεν Έχω είναι? βάλει Ωραία. κόκκους μπαχάρι και το ξύλο κανέλας. Ωραία. Και τώρα θα σβήσω με το κρασί. Εδώ θα αφήσω το κρασάκι να εξατμιστεί. Έτσι, να εξατμιστεί καλά το κρασάκι μας. Και τώρα θα προσθέσω λίγο μέλι. Α, εδώ τώρα θα βάλεις μέλι. Ναι, θα βάλω ελάχιστο μέλι έτσι να μου δώσει και γλύκα, ελάχιστη λίγο γλύκα που όμως να θέλω. φύγει. Ναι, εδώ. Μία κουταλίτσα μέλι. Αυτό αρκεί για το φαγητό μας. Και αυτό είναι από τα επιλογή μου. Και αυτό είναι από το επιλογή μου, φυσικά. Μάλιστα. Να βάλω αυτό Και το εδώ. λάδι. Και το λάδι. Τα πάντα έχει. Τα πάντα έχει. Θα βρείτε μια πολύ μεγάλη σειρά με προϊόντα. Γιατί επιλογή. ξέρω ότι είναι, συμφέρει και στην τιμή. Συμφέρει και στην τιμή και στην ποιότητα. Έβαλα και τα φύλλα δάφνης Μπράβο. εδώ και θα προσθέσουμε μία κούπα νερό και θα το αφήσουμε σε χαμηλή θερμοκρασία μέχρι να ψηθεί το κρεατάκι μας. Εδώ τώρα σε αυτή τη φάση έχει ψηθεί. Βλέπετε εδώ. Πω, καραμέλωσαν μέσα 10 λεπτάκια. τα κρεμμυδάκια τα ωραία. 10 λεπτάκια πριν είναι έτοιμο, θα ρίξω μέσα τώρα και τα δαμάσκηνα. Λίγο να βγάλω, θα το κάνω και πιο σάλτσα. Έτσι θα γίνει πιο ωραίο. Θα ανακοινήσουμε έτσι Ολόκληρα την τα κατσαρόλα. βάζεις? Ολόκληρα, δεν τα κόβω. Θα ανακοινήσουμε έτσι την κατσαρόλα να ψηθούν και στο τέλος θα προσθέσω ελάχιστο βουτυράκι για να μου δέσει σάλτσα. Αυτά τα αφήνουμε 10 λεπτάκια. Α, βάζεις και βουτυράκι. Λίγο βουτυράκι έτσι για να μου δέσει σάλτσα. Πόση ώρα θέλεις το σύνολό του να κάνεις το χοιρινό έτσι, πώς το Το έκανες? χοιρινό θέλει περίπου 40 λεπτά για να ψηθεί. Μετά θα βάλουμε και Σε μία ώρα. Σε μία ώρα το πολύ έχουμε φαγητό. Αλλά είναι Έτοιμο. κατσαρόλας και είναι γιορτινό, δηλαδή Και αυτό είναι το πιάτο γιορτινό. είναι γιορτινό. Και τις τώρα? πατάτες μπορούμε να τις βάλουμε να βράζουν. Μπορούμε να κάνουμε και πουρέ πατάτας και Μόνο κάστανο. κάστανο, έχεις, δεν έχεις Εγώ μέσα τώρα έχω πατάτα? βάλει μόνο πουρέ κάστανο. Το δοκίμασα. Δεν σου άρεσε? χρειάζεται να βάλεις όχι, κάτι όχι, θα άλλο. δεις τώρα τι θα κάνουμε. Εδώ πέρα έχουμε καθαρίσει τα κάστανα. Κάτσε το ψηλώσω τώρα λίγο εδώ. Δοκίμασε. Δεν το έχω μπλεντάρει εντελώς το πουρέ, γιατί θέλω λίγο να νιώθουμε, να κρατάει λίγο πουρές. Εμένα μου Λοιπόν, αρέσει πολύ και το κάστανο. θα βάλω Και τα τελικά, κάστανα μέσα. Η Ναι. σάλτσα του δεν είναι γλυκιά. Δεν είναι πολύ γλυκιά, Όχι. βλέπεις. Γιατί έρχεται και η σάλτσα από πάνω από το φαγητό και ο πουρές έρχεται και ισορροπεί η γεύση. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα βάζω τα κάστανα. Πόσα κάστανα? Περίπου 1 κιλό κάστανα θα χρειαστούμε. 1 κιλό τα οποία θα είναι ακαθάριστα. Και εδώ θα αρχίσω, έχω βάλει σε θερμοκρασία, θα αρχίσω να προσθέτω το γάλα και με το ειδικό Δεν βάζεις εργαλείο... κρέμα γάλακτος? Όχι, όχι, γάλα. Γαλατάκι. Γάλα. Θα αρχίσω σιγά σιγά μόλις ζεσταίνεται, τα κάστανα μου θα αρχίσουν να λιώνουν πολύ πιο εύκολα και θα λιώνουμε τον πουρέ. Τώρα θέλει λίγο ακόμα να βράσει. Εδώ είναι, αυτό είναι έτοιμο. Βουτυράκι βάζεις? Βουτυράκι θα βάλω στο τέλος, όταν έχουμε Α, 100 ζεσταθεί τα γραμμάρια, το υλικά. βλέπω. Συγγνώμη, Ναι. ναι. Και θα βάλω στο τέλος το βουτυράκι για να δώσει γεύση, αλάτι, πιπέρι και λίγο μοσχοκάριδο. Δεν βάζουμε πάρα πολύ μοσχοκάριδο, διότι πικρίζει αν βάλουμε παραπάνω, οπότε λίγο προσοχή στο μοσχοκάριδο. Βλέπεις τώρα εδώ, όσο αρχίζει και ζεσταίνεται, μαλακώνουν και τα κάστανα. Και είναι και ένα ιδιαίτερο φαγητό. Είναι ένα δεν ιδιαίτερο φαγητό, είναι πουρές είναι από γιορτινό, κάστανο. είναι Γιορτινό, πρωτοχρονιάτικο. έτσι. Οπότε δεν θα είστε πάρα πολλές ώρες στην κουζίνα. Σε μία ώρα μπορείτε να βάλετε και ένα φαγητό στο φούρνο όπως κάναμε τις προάλλες, το αρνάκι. Και Καλά. έχετε 2 φαγητά έτοιμα. Παιδιά, και αυτό είναι πολύ ωραίο. Θράσο, άμα δοκιμάσει, με παίρνει η μαμά μου που είδε το αρνάκι. Μου λέει, φαινόταν ήταν πολύ ωραίο. Φαινότανε, μου λέει, ήταν πολύ ωραίο το μεταξύ, αρνάκι. να σας πω και κάτι. Εγώ βέβαια έχω κάνει άλλο ένα αρνάκι μέσα, αλλά το έχω για μας τώρα εδώ πέρα. Και ωραία, μια χαρά. Πάμε σε διαφημίσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα σούπερ μάρκετ, Εγώ σας Θρηπτικός. ευχαριστώ. Νεκταρία, με ευχαριστούμε πολύ. Πολλά φιλιά. Να είστε καλά όλοι. Διαφημίσεις και ερχόμαστε. Να είστε καλά.